Με ένα διαφορετικό θέμα συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι, γνωσιτεχνία, η ένταξη της τεχνολογίας στην εκπαιδευτική πράξη. Και είναι μαζί μας η Ευαγγελία Αριστίδου, εκπαιδευτικός, εισηγήτρια του συνεδρίου, συγγραφέας και ερευνήτρια του προγράμματος. Ευαγγελία μου, καλώς όρισες. Και ο Ρόδος ο Παναγιώτου, μουσικός. Τώρα, πώς εμπλέκεται η τεχνολογία στην εκπαιδευτική πράξη με τη μουσική και άλλες δραστηριότητες, θα μας πει η Ευαγγελία που έχει εμπνευστεί και το πρόγραμμα. Η μουσική είναι ένα σημαντικό κομμάτι στην εκπαίδευση και ιδίως στην τεχνολογία. Το να προβάλλονται ήχοι στην εκπαίδευση βοηθά στο μωρό, τον μαθητή, να εξοικειωθεί με ήχους από το περιβάλλον του. Και ο Ρόδος σε βοήθησε πάρα πολύ γιατί έπιασε ήχους από το περιβάλλον και τα έβαλε μέσα στα παιχνίδια. Παλιά γίνονταν παιχνίδια τεχνολογικά με ήχους που αγοράζονταν από το εξωτερικό ή έτοιμοι που ήταν ξένα προς τη φιλοσοφία. Σε CD φαντάζομαι εννοείς. Αλλά τώρα ο Ρόδος έχει φέρει φυσικούς τρόπους για να εξοικειωθούν καλύτερα με τον ήχο, για να βλέπουν από πού προέρχεται. Κυρίως ο ήχος, και έχει φέρει και εδώ κάποια δείγματα έτσι, για να δώσουμε κι εμείς ένα στίγμα του πώς θα κινηθεί ο Ρόδος με τα παιδιά. Τώρα, το πρόγραμμα είναι στις 12 Οκτωβρίου. Ναι, το συνέδριο. Το συνέδριο. Πώς θα κινηθεί η Ευαγγελία μου? Το συνέδριο διοργανωτής είναι ο ΚΕΣΕΑ, ο τεχνολογικός σύνδεσμος της Κύπρου, που οργανώνει το συνέδριο. Είναι για τους εκπαιδευτικούς. Θα δοθεί πιστοποιητικός συμμετοχής και θα συμμετέχουν όλοι οι συντελεστές του προγράμματος. Άρα είναι για τους εκπαιδευτικούς. Ναι, είναι για τους εκπαιδευτικούς. Θα γίνει μια παρουσίαση του προγράμματος της γνωσιτεχνίας, όπου για πρώτη φορά ο εκπαιδευτικός έχει δομημένων υλικών τεχνολογικών που μπορεί να παρουσιάσει στην τάξη του. Έχει ντοκιμαντέρ, έχει διαδραστικές δραστηριότητες και όλα εμπνευσμένα από Κύπριους και Έλληνες καλλιτέχνες στα μέτρα και στη φιλοσοφία του δικού μας αναλυτικού προγράμματος. Και προβολή κάποιων ντοκιμαντέρ θα είναι θα υπάρχει και προβολή ντοκιμαντέρ. Θα στηρίξουμε παρουσία τους όλοι οι συντελεστές του προγράμματος. Στο μουσική κομμάτι είναι ο Ρόδος ο Παναγιώτου και η Ελένη Τσαλιγοπούλου. Θα είναι και η Ελένη Τσαλιγοπούλου στην Κύπρο και θα συμμετάσχει στο συνέδριο. Η οποία έκανε μουσική, έχει συνθέσει μουσική για τα ντοκιμαντέρ του προγράμματος. Τα μικρού μήκους ντοκιμαντέρ. Ο Ρόδος ο Παναγιώτου, ο οποίος έκανε τη μουσική για κάποια άλλα ντοκιμαντέρ του προγράμματος και για διαδραστικές δραστηριότητες. Έχουν γίνει δηλαδή, Ρόδο μου, έχεις κάνει δικό ντοκιμαντέρ για το πρόγραμμα αυτό? Ναι, έχουμε κάνει βασικά για την Παρασκευή του Ψουμιού, που ετοίμασα κάτι, το οποίο θα το προβάλλουμε. Άρα έχει γίνει και δουλειά ειδικά για αυτό το πρόγραμμα. Δεν έχετε πάρει μόνο έτοιμα? Δεν έχουμε πάρει καθόλου έτοιμα. Είναι όλα κατασκευασμένα για το πρόγραμμα στα μέτρα του δικού μας αναλυτικού προγράμματος. Πώς και εμπνεύστηκες αυτό, Ευαγγελία μου? Γιατί εσύ το αίσθησες στο μυαλό σου και φαντάζομαι ότι μεσολάβησε και αρκετή δουλειά μέχρι να φτάσουμε τις 12 του Οκτώβριου που θα γίνει τελικά το συνέδριο. Ήταν 8 χρόνια δουλειάς. 8 χρόνια δουλειάς. Ναι. Ποια ανάγκη σε οδήγησε σε σχέση με τα παιδιά και τον τρόπο που ακούνε τους ήχους και η επαφή τους με το περιβάλλον? Ποιο πρόβλημα εντόπισες και σε όθησε να πραγματοποιήσεις αυτό το συνέδριο? Η εισαγωγή ξένων λογισμικών τα οποία είχαν μεταφραστεί στην ελληνική, τα οποία είναι τα ξένα προς το δικό μας εκπαιδευτικό σύστημα. Ο εκπαιδευτικός αδυνατούσε να τα χρησιμοποιήσει, γιατί το δικό μας σύστημα ήταν σπυροειδές, το αναλυτικό πρόγραμμα στο εξωτερικό ήταν διαφορετικά και πρέπει να προσαρμόζει κάθε φορά στο δικό μας σύστημα. Επίσης, τα ντοκιμαντέρ ήταν επιλογές που γίνονταν σκορπισμένων υλικών που προσπαθούσαν κάθε φορά ο εκπαιδευτικός για να εντάξει την τεχνολογία στην εκπαίδευση, να βρει σκόρπιον υλικών ή να κατασκευάσει ο ίδιος μέσα από το PowerPoint. Ήταν ό,τι μπορούσε έκανε, αλλά τούτη δυσκολία ήταν ο αρχικός η αρχική όθηση για να προχωρήσει το πρόγραμμα. Μετά το 2010 ήταν η εισαγωγή των διαδραστικών πίνακων στην εκπαίδευση, οι οποίοι σε κάποια φάση δεν είχαν ούτε χρησιμότητα. Χωρίς λογισμικό πρόγραμμα δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Έτσι δομήσαμε διαδραστικών υλικών,
δομημένο στο δικό μας εκπαιδευτικό σύστημα, στα δικά μας αναλυτικά προγράμματα. Κάθε μάθημα ο εκπαιδευτικός έχει τη διαδραστική δραστηριότητα, το φύλλο εργασίας και το φύλλο αξιολόγησης. Όταν λέμε εκπαιδευτικούς, είναι στη μέση εκπαίδευση, ποιους αφορά ακριβώς ή γενικότερα? Το πρόγραμμα αρχίζει από τον νηπιαγωγείο, βασισμένο σε θεματικές ενότητες του αναλυτικού μας προγράμματος, μέχρι την τρίτη ηλικίου. Μέχρι την τρίτη ηλικίου. Λοιπόν, Ρόδο μου, είδα λοιπόν ότι έφερες εδώ αρκετά πράγματα. Για δώσε μας λίγο έτσι, ένα δείγμα των ήχων που θα παρουσιάσουν στο συνέδριο. Βεβαίως. Με τι να ξεκινήσουμε? Να ξεκινήσουμε με το νερό εδώ πέρα. Το νερό. Τη σύκλα μου λέμε. Προσπάθησα να... Επειδή έχουμε να κάνουμε παιδιά, έτσι πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, να δώσουμε έτσι ένα αυθεντικό ήχο στα αυτιά και στην εικόνα σίγουρα. Έτσι, ακούσετε έτσι. Φανταστείτε τα ψαράκια που κινούνται στο νερό, κάνουν τις βουτιές. Αυτή ήταν. Και είναι τόσο οικείος αυτός ο ήχος σε όλους μας. Και δεν είναι τεχνητός. Είναι ήχος ο οποίος τον ηχογράφησα στο στούντιο, όπως ακριβώς σας τον παρουσιάζω τώρα. Και έχει μπει στα μαθηματικά, στις πράξεις. Μια από τις διαδραστικές δραστηριότητες ήταν τα μαθηματικά και ήταν ο ήχος που απέντησε το παιχνίδι αυτό. Ήταν η πρόσθεση. Έτσι το παιδί, επαναλαμβανόμενος αυτός ο ήχος, δεν προκαλεί δυσφορία. Ούτε θέλεις να τον κλείσεις από το λογισμικό. Είναι οικείος ήχος. Όλοι οι ήχοι που έκαμε ο Ρόδος ήταν οικοί ήχοι. Πού πάμε? Ωραία. Πάμε... Τώρα αυτό, ναι, είναι φοινικιά, τι είναι? Ακριβώς. Έχουμε να δώσουμε το δευτερούγισμα, πουλιά, αέρας, πρόισμα, κίνηση, ναι. Το οποίο το χρησιμοποίησα μαζί με ήχους όπως εκείνο που πιέζεις και ακούγεται σαν πουλί, τι είναι? Αυτό είναι, στη Κυπριακή είναι τσίκλα που λέμε. Είναι ο ήχος που βγάζει το πουλί, τσίκλα. Ναι, όμως τι χρησιμοποιείς εκεί? Αυτό, ναι, τι είναι? Για να δω, δώσ' μου το να δω. Να καταλάβω τι είναι. Τι είναι αυτό? Απλώς το χτυπάς και βγάζει. Ναι, τι αντικείμενο είναι? Το φτιάξαν έτσι να βγάζει. Θέλει τέχνη και αυτό, όχι, παιδιά. Το κράσαμε εδώ. Δεν είναι εύκολο. Το κράσαμε εδώ για να μην κλείσει τις τρυπίτσες, για να βγαίνει ο ήχος που κάνει το πουλί. Ακριβώς. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Και άλλα τόσα βασικά, πουλιά, που ήχους πουλιών. Ωραία. Το έχουμε στη βροχή. Αυτό το ξέρω. Και είναι και πολύ ρεμιστικό αυτό. Ακριβώς. Που το ακούσα. Σαν έπρεπε ριάκι να δώσουμε, ναι, επειδή ξαναλέω ότι έχουμε να κάνουμε παιδιά, έτσι έπρεπε να ήμουν πολύ συγκεκριμένος και χαλαρά να δώσουμε έναν ήχο στο φτύν που να ηρεμίζει το παιδί και να του δώσει την ευκαιρία να παρακολουθήσει το μάθημα, ή να μπορεί να... Και να μην κουράζει στην επανάληψη. Οι ήχοι αυτοί έχουν την ιδιότητα να μην κουράζουν στην επανάληψη. Να είναι πολύ σωστή παρατήρηση. Πολύ σωστή παρατήρηση. Και να είναι και ενδιαφέρον. Και τα παιδιά στο σπίτι τους να παράγουν αυτούς τους ήχους. Είναι ένα ανέθισμα στους εκπαιδευτικούς και στο συνέδριο να κατασκευάσουν και ήδη από μόνοι τους ήχων για την τάξη τους. Δεν τους δίνουμε απλά τη λύση έτοιμη, αλλά τους δίνουμε έναν κίνητρο να δημιουργήσουν και ήδη. Και μέσα από τα φύλλα εργασίας έχουν αυτή τη δυνατότητα. Για παράδειγμα, με την Α4 το χαρτί, ναι. Τώρα κάνουμε αυτόν τον ήχο. Τα αερόστατα που πέφτουν από τον ουρανό. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις για
Χρειάζεται φαντασία. Τα πάντα. Αυτό θα σου αν υπάρχει φαντασία, τα πάντα. Φαντασία. Αυτό τώρα. Αυτό είναι το. Ονομάζεται Ocean Drums. Το οποίο είναι. Αυτό είναι υπέροχο. Πρώτη φορά το βλέπω. Μια μουδιά είναι, μια παραλία. Τι ωραίο που είναι. Πώς λέγεται, Ocean? Ocean Drum. Ocean Drum. Προχωρούμε. Ναι. Έχουμε εδώ τους κεραυνούς. Η συνδυασμός αέρας μαζί με Είναι η πρώτη φορά που συνεργάζεσαι με παιδιά, μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία να δουλέψεις με παιδιά? Το ξαναέκανα όταν δίδασκα σε ένα ιδιωτικό δημοτικό που τους παρουσίαζα τα κρουστά, έτσι. Ήταν πολύ ενδιαφέρον γιατί μόνο μια στα μωρά ήταν τι είναι τούτο, τι είναι το άλλο. Δείχνουν τον εντυπωσιασμό. Τους τραβάς την προσοχή. Έτσι, εντάξει, τώρα ήταν ευκαιρία να τα βάλουμε στην πράξη τους ήχους. Πάμε να παρουσιάσουμε και τα άλλα τρία, γιατί τρέχει ο χρόνος. Ωραία. Έχουμε εδώ, ονομάζεται Steel Drum. Steel Drum. Μάλιστα. Τι ωραίο που είναι και αυτό. Ένα δείγμα. Πάμε στο πρώτο τελευταίο μας. Slit drum. Slit drum, έτσι ονομάζεται αυτό. Και όπως το ξυλόφωνο. Μπορείς να δημιουργήσεις ανάλογα με το τι έχουμε, τι παιχνίδι έχουμε. Αυτό νομίζω έχει μπει στον νηπιαγωγείο. Στον νηπιαγωγείο. Ναι, στον νηπιαγωγείο. Και πάμε στο τελευταίο, το παραδοσιακό, το δικό μας. Παραδοσιακή κούζα. Η κουζούδα μας, η οποία έχει αυτόν τον ήχο. Είναι ήχοι που ούτε το φαντάζεσαι, μάλλον είναι αντικείμενα που ούτε φαντάζεσαι τι ήχο μπορούν, με τη δεξιοτεχνία βεβαίως του ρόδου και τη φαντασία μπορούν να βγάλουν μοναδικούς ήχους. Επειδή πλησιάζουμε στο κλείσιμο της εκπομπής, θέλω να ανακεφαλαιώσουμε. 12 Οκτωβρίου είναι το συνέδριο. Πού θα γίνει και τι ώρα ξεκινά? Θα γίνει στο Δημοτικό Σχολείο Κωνσταντινούπολεως και θα ξεκινήσει στις 9 η ώρα είναι οι εγγραφές των εκπαιδευτικών. Η είσοδος είναι? Η είσοδος είναι 5 ευρώ. 5 ευρώ. Ναι, θα είναι και η Ελένη Τσαλιγοπούλου, θα είναι και ο Ρόδος, θα είναι και οι ηθοποιοί. Όλοι, ο Νεοκλής ο Νεοκλέους, η Νάντια Χαραλάμπους, η Έφη Χαραλάμπους, η Κριστιάνα Γεωργίου, ο Λέανδρος ο Ταλιώτης. Στη σκηνοθεσία είναι ο Νεοκλής ο Νεοκλέους, ο Λέανδρος ο Ταλιώτης πάλι, που θα είναι και οι ομιλητές του συνεδρίου, ο Θεοχάρης Δραγώζης και ο Πέτρος ο Χαραλάμπους. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ρόδο μου, ελπίζω να τα ξαναπούμε, γιατί είσαι ένας εκπληκτικός μουσικός και ένας υπέροχος ντράμερ και κάποια στιγμή με κάποια μουσική αφορμή θα τα πούμε, είμαι σίγουρη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας